Ναι. Σιγά, εύκολο είναι ρε. Τι έγινε, κόλλησες? Όχι ρε, μα κόλλησε ρε μαλάκα. Ντροπή, το έχω και σε βίντεο. Θα γίνεις ρεζίλη πέρα να ξεκολλήσεις. Θες μπλοκέ, πίσω δεν γυρνάει αριστερά. Έτσι πάρ' το ευθεία όπως είσαι ρε, έτσι. Άρε φίλε μπλοκέ. Άμα έχεις μπλοκέ πίσω θα έβγαινες τώρα. Πίσω αριστερά δεν γυρνάει. Έλα! Αχ, λίγο ακόμα ήθελε ρε μαλάκα. Κάνει κανείς? Όχι. Καμένο, Ναι. Ναι, το λάστιχο μύρισε. Κοίτα πίσω ρε. Καλά είσαι. Κάνει ρόδο. Έλα, βγήκες, έλα δώσε. Έλα, ωραίος. Έφυγες. Κοίτα γύρισμα. Όπα, θα βγεις από εδώ. Γαμιόταν. Θα γυρίσεις. Ναι. Είσαι σίγουρος? Το έχω ξανακάνει. Για να δω. Πρόσεξε πίσω. Θα βρει ρεζέρβα σου. Ας βρει. Θα βρει. Ας βρει. Δεν βρίσκει. Τι κάνει ρε μαλάκα το κατσίκι. Δεν βρίσκει ρε μαλάκα. Μπροστά βρήκε. Μπροστά. Την ακίδα. Ναι. Λώθηκε. Πήγε προς τα μέσα πάλι. Το τάστερ πάει έτσι. Τι λες ρε μαλάκα. Μαλάκα λίγο θέλει να βρει και ο εργάτης, πρόσεχε. Εντάξει, τόσο σας, ωραίος. Ναι, σκατέ μαλάκα. Τι, Ταρπάλα κάνω, δεν σου πω. τι τραμπάρα ρε μαλάκα. Ναι. Από πίσω. Ναι, ναι. Ναι. Από ό,τι έχεις γυρίσει πάλι. Ναι, Στο ίδιο μέρος. ναι. Θα την κουμπάμε. Με τον μπαμπά σου αποκλείεται. Βάζω δεν έχει κάτι καθόλου. Θα σε είχε πλακώσει πάπες ο μπαμπάς σου με τον μπαμπά σου εδώ. Δεν είναι μέσα ρε. Α, Κατσικάκι, γάμισέ τα μαλάκα. Αγριοκάτσικο. Από εδώ μόνο ένα τζίμνη θα μπορούσε να βγει. Φοβήθηκες μαλάκα, να σε πήγε. Σε είδα μαλάκα, μας φοβήθηκε. Φάτσα που πήρες μαλάκα, χαίστηκες πάνω σου. Πότε φορά σου βλέπω να φοβάσαι μαλάκα. Επειδή είχα το κεφάλι έξω. Ωραίος, έλα βγήκες. Μηχανή. Όχι, αεροπλάνο είναι ρε. Ρε κατσίκι. Φύγε μπροστά λίγο σιγά σιγά να στραβάω και βίντεο. Από πίσω. Πάρα από εκεί να κατεβούμε ρε. Τώρα το κατέβασμα είναι εύκολο ρε. Περίμενε να περάσω εγώ μπροστά να σε τραβάω καλύτερα. Ακουμπάς το χώμα ρε μουνί. Ναι. Γιατί δεν φτάνω.
Το φτάνεις, το βλέπω. Κοίτα και λίγο μπροστά όμως. Κοίτα και λίγο μπροστά. Λε. Εσένα λέω. Πώς. Κάτσε, περίμενε. Να πέρασω πάλι μπροστά. Πού πας ρε μαλάκα από εκεί? Έπαιζα μέσα. Σηκώνει ρε μαλάκα.